Είμαι ο Φουσέκης. Πώς λέγεται? Φουσέκης λέγομαι. Το επίθετο παρακαλώ. Νίκος Καβουρδούρκος. Νίκος Καβριβούρκος. Νίκος Καβουρδίρης. Νίκος Μακαμπλόκος. Πώς. Μη ρωτάς πολλά. Νίκος Μακαμπλόκος λέγομαι. Νίκος Κάλαντας είμαι. Ποια είναι αυτή? Ποιος είναι αυτή? Κοντά είναι. Ο Γιώργος ο Μπούκας είμαι. Το κολόπεδο. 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 Γιατί είναι κολόπεδο? Ρε εσύ ξέρεις με ποιον μιλάς. Νίκος Μακαμπούκας λέγομαι. Λοιπόν, απ' τον ΟΤΕ, Νίκος Μακαμπλόκος. Τι ακριβώς γνωρίζετε, πείτε μου τώρα. Για συνδέστε. Ναι, ευχαριστώ πολύ. Κόρνη! Δεν είμαι μεθυσμένος, απλά είμαι νταΐ. Μαστουρωμένος και καυλωμένος είμαι. Μάλιστα. Μάλιστα. Δεν γίνει δεσποινή, εγώ δεν μπορώ να παίζω. Νίκος του Σουλάκης λέγομαι. Νομίζετε ότι παίζουμε? Μάλλον, αυτό κάνετε. Πού βρίσκονται? Πότε θα στη δει? Ποιος θα τη στήσει? Πείτε μου γρήγορα. Ποιος τη στείλει την έκθεση? Μπορείτε να με συνδέσετε με τον κύριο Μακρογιαννόπουλο? Δεν υπάρχει κάποια κεραία, κάποιος σύνδεσμος, κάποιο gateway or εκεί? Εσείς δεν μπορείτε να ενεργήσετε μόνοι σας? Κοίταξε να δεις, όταν μεγαλώσουν μερικοί άνθρωποι μου σπάνε τα νεύρα να πούμε. Φέρε τη Μαρία με το καλό. Σας παίρνω από κινητό. With mobile phone. Αν μου ξανακλείσει το τηλέφωνο θα στο κόψω. Για πείτε μου το τηλέφωνο σας. Για πείτε μου το τηλέφωνο να επιβεβαιώσω ότι είστε εκεί. Ναι, αλλά εγώ το παίρνω τώρα και δεν το σηκώνει κανένας. Τελείωσες ρε! Θα παίρνω όλο το βράδυ! Όλο το βράδυ θα παίρνω! Παίρνω τηλέφωνο από το Κέντρο Αραβώνων και Δημοσίας Λήψης Ναρκωτικών. Ίσως θα μπορούσα να μιλήσω μαζί σας. Θέλετε να μ' ακούσετε? Απ' τη δίωξη παίρνω τηλέφωνο. Μην το ξανακλείσει το τηλέφωνο. Από τη δίωξη. Απ' τη δίωξη ναρκωτικών. Με σειραγκοειδή τον περιμένετε? Το Άγγελος είναι από Γιβανάτη. Ωραία, γιατί δεν το λες με τη μεθέταρχα από εκεί να σπάς το ξύλο? Εντάξει, γιατί ξέρω εκεί μέσα όλοι σας πως φέρεστε. Λοιπόν, άκουσε να δεις κάτι. Επειδή είμαστε άντρες, θα έρθω από εκεί με την ομάδα μου να μιλήσουμε. Σύμφωνοι? Ναι. Ναι, ευχαριστώ πολύ. Κόρνη, λοιπόν, τη δουλειά σου έχεις χάσει ήδη, αυτό πάμε. Λοιπόν, θέλω να μου πεις τα αποτελέσματα, Νίκος του Ζουλάκης. Μ' ακούς? Μισό λεπτό παρακαλώ. Ναι. Έχετε ζάχαρο ίσως? Δεν το κατάλαβα αυτό τώρα. Ενδιαφερόσαστε για μια μετάγγιση αίματος? Ζητείτε κάποιο δώρο? Ναι, μπορείτε να μου δώσετε τη Γεωργία με το καλό. Το τι κάνει η κόρη σου, άστο να το ξέρω εγώ καλύτερα, μωρή. Πώς λέγεσαι, είσαι και εσύ στην ίστα, πώς λέγεσαι εσύ? Πες μου το όνομά σου. Ρε. Το λέω, γεια σας. Δεν το λες? Ρε μην κοντράρεις μου σπάσω τα μούτρα, φέρε το Γιάννη. Είμαι ένας φίλος της, αλλά κόψε ρωτήσω ο πατέρας της είσαι. Έχει γίνει μεγάλη ιστορία. Μη μου σηκώνεις τη φωνή εμένα, με κουράζεις πολύ για να χάσεις τη δουλειά σου. Και οι ανάδοχες εταιρείες, φορέα CDI, PRW κτλ. Είναι ανάδοχες εταιρείες και ABI Exchange Enterprise Intelligence. Άλβα ρε γαβγάμ, εσύ τι σόι, δηλαδή τι τσουτσέκι παριστάνεις? Τι τσουτσέκι παριστάνεις? Τι λες τώρα και μου είσαι μεθυσμένος? Έχει μπλέξει αγόρι μου, έχει μπλέξει. Σε σπήρα με σπουργίτια. Πού είναι ο Γιώργας, είναι ο Γιαννάκης? Τι ακριβώς έχετε από ορεκτικά και ψηφιψώνια? Ποιο έχω, δεν κατάλαβα, έτσι μιλάω και όσο μου αρέσει. Δεν είμαι μεθυσμένος, απλά είμαι νταΐ. Τι ακριβώς τι είναι αυτό που πιστεύετε ότι σας βοηθάει στην υγεία σας, πείτε μου αλήθεια? Πώς λέμε φάκα, φυσαλίδα. Λοιπόν, δεν με ενδιαφέρει εμένα αν είναι 1,5 ώρα ή αν είναι 10 ή 1. Νίκος του Τσουλάκης λέγομαι. Και θέλω να μου πείτε τώρα τα αποτελέσματα γιατί θα έρθω από εκεί γιατί δεν πάει άλλο. Γιατί τώρα ένα μήνα αυτή η υπόθεση παίρνω την άλλη εβδομάδα θα βγουν και την άλλη εβδομάδα. Θα σπάσω όλα, Γιατί σκεφτείτε ότι θέλω μερικές πίτες. Σας παραγγέλνω μερικά σκορδόψωμα. Κάνω και εγώ το ίδιο. Σήμερα μου βάζετε τα κάλαντα εκεί ακούω. Δεν υπάρχει παιδιά, έγινε η δοσοληψία κυρία μου. Λοιπόν, εγώ είμαι... Δεν κατάλαβα φωνάζεις κιόλα. Κύριε δεν θα φτάσουνε. Μήπως να στείλω τα 200. Δεν να στείλω τα 200. Ωραία βούλωσε τότε. Θα πας να πνιγείς. Στείλε μου και το 200. $200 ρε αρχιδί. Νομίζετε ότι ο Φουσέκης μπορεί να ξεφύγει έτσι? Όχι βέβαια. Καταλάβω. Λοιπόν, τέρμα τελείωσε. Έγινε. Γεια χαρά.